Και πες μου πώς θα περνάς εκεί στους Δαίμονες. Περνάμε τέλεια. Γενικά είναι όλο το κλίμα και περάσαμε καταπληκτικά. Μέχρι τις 2 Ιουνίου θα είμαστε στο Παλάς. Πώς είσαι, λάμπεις? Είμαι καλά. Ο σύντροφος? Μια χαρά. Πώς τα πάτε? Τι θες να σου πω, πολύ καλά όλα. Παίζει να έχουμε κανένα γάμο, κάτι, δεν σε ενδιαφέρει? Όχι, παίζει να έχουμε στο παλιό Όστρια παραστάσεις μετά τις 12 Ιουνίου με τους On The Band. Μαζί του? Ναι. Πώς είναι να είστε και μαζί στη σκηνή και μαζί στη ζωή? Είναι πολύ καλά. Πάρα πολύ ωραία. Δεν υπάρχει κάποιο έτσι ιδιαίτερο θέμα ή πρόβλημα. Το κάνουμε αρκετά χρόνια. Σε ζηλεύει? Όχι. Ενώ πολλές ψάχνουν τον τύπο με τους κοιλιακούς κτλ. Εσύ κάνεις τη διαφορά και έχει και κυλίτσα ο σύντροφός σου. Για μένα είναι υπέροχος και δεν έχουν καμία σημασία όλα αυτά. Σε ενδιαφέρει προσωπικότητα, αυτό εννοώ, ρε παιδί μου. Δεν κοιτάς ένα πράγμα μόνο το έξω. Σε ενδιαφέρει ο άνθρωπος. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σεξι. Που είσαι πάρα πολύ όμορφη. Έτσι. Κάνεις τίποτα, είναι φυσικό όλο το αποτέλεσμα? Εγώ φυσικό το βλέπω. Κάνω. Τι κάνεις, ας πούμε? Αν θες να μοιραστείς τα. Φράξελ κάνεις, δηλαδή? Είναι η λέιζερ. Κάνεις συχνά το φράξελ? Όχι. 1-2 φορές το χρόνο. Πάρα πολύ ωραία. Είναι όμορφη γυναίκα, πάρα πολύ όμορφη. Πάρα πολύ όμορφη. Και πολύ καλή, όλοι είπαν στην παράσταση. Ωραία. Ναι, κλέβει την παράσταση. Πολύ καλή. Δεν την είδα, αυτό άκουσα. Πάμε. Θέμος